Τράβα, τράβα. Ναι. Το μετάλλιο τρίτα, κατηγορία 62 κιλών και Έλα, δούλεψε. Δούλεψε, συνέχισε, συνέχισε. Συνέχισε, βγάλει το πόδι. Ωραία. Βασιλική. Τώρα, ναι. Εκεί τράβω. Κάτσε με δύο χέρια, με δύο χέρια, με δύο χέρια. Εκεί, ναι. Πάμε. Τράβα, τράβα, τράβα και μπαίνεις. Και βγάλε πόδι. Βγάλε πόδι, πλάγια, φύγε. Μη. Πάμε, μπαίνεις. Πρόσεχε, έτσι, μπράβο, βγάλ' το πόδι, βγάλ' το πόδι κι άλλο. Βγάλ' το πόδι σου. Εκεί, ναι. Τώρα γύρισε κάτω, γύρισε κάτω. Εσύ πιάσεις επίθεση, Βασιλική. Ένα, δύο, αμέσως. Πάμε. Πάμε. Τράβα. Τράβα την επάνω σου. Μπαίνεις. Ναι, συνέχισε εκεί. Σήκω. Αμέσως. Βασιλική. Και βγάζεις πόδι. Έλα. Αμέσως. Να του έσπεσε, δάσκαλο. Πάμε, εσύ κάνεις επίθεση, εσύ βγάζεις επίθεση. Εσύ επίθεση, ναι. Πάμε, τράβα. Τράβα. Τράβα, μην περιμένεις. Πάμε, ένα, δύο. Πιάσε καλά, πιάσε καλά. Πρόσεχε, μη... Τώρα, πίεσε. Πίεσε το αριστερό σου. Δούλευε. Δούλευε. Πίσω! Έτσι, μπράβο, Γιούκο! Κάτσε, γιατί αφήνεις! Γιατί αφήνεις! Πάμε! Εσύ επίθεση! Μπράβο, Βασιλική. Εσύ επίθεση! Δούλεψε κάτω! Δούλεψε κάτω! Τράβα! Τράβα, μην περιμένεις, ναι! Συνέχισε, συνέχισε, συνέχισε! Συνέχισε, συνέχισε! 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 Γύρνα, γύρνα, γύρνα! Εκεί καλά, Πολύ ωραία, μπράβο. Ωραία. Πολύ καλό. Ωραία, κάτσε κάτω, κάτσε κάτω. Τι έδωσε. Ωραία. Γιούκο, Κυριέλη. Σήκω. Βασιλική, Σήκω. έχει τίποτα. Σήκω. Εκεί, Βασίλη Γιούκο. Βασιλική, ορμάς, αμέσως. Κάτσε καλά. Κάτσε καλά. Κάτσε καλά αυτό που δουλέψαμε. Ναι, για να βλέπω. Τραβάς πρώτα. Τραβάς πρώτα. Τραβάς με δύναμη, πιάνε με δύο χέρια καλά γερά. Με δύο χέρια γερά. Ναι, πάμε. Για να βλέπω. Για να βλέπω. 42 κιλών. Γιατί. Γιατί δύο. Πάμε. Έλα Βασιλική, δούλευε. Πάνε πόδια. Τώρα με δύναμη, πίεσε. Πίεσε με δύναμη. Το αριστερό σου, ναι. Εκεί. Αυτό που μάθαμε. Ναι, πάμε. Βγάλε πόδι. Ναι, πάμε. Τράβα, μη φοβάσαι. Μη φοβάσαι, με δύναμη. Πάμε. Πάμε, ναι. Έτσι, συνέχισε. Συνέχισε τώρα, ναι. Πολύ ωραία. Μπράβο, κράτησε, γύρισε. Γύρισε. Έλα, εντάξει, κέρδισε, τελείωσε. Περιμένεις τώρα. Ναι, δικό σου είναι, τελείωσε. Παίξε, πάλε με τα χέρια. Έτσι, μπράβο, πάλε με τα χέρια, πάλε με τα χέρια. Πολύ ωραία, μπράβο. Τελείωσε, μπράβο, πολύ ωραία. Λοιπόν,